Εφόσον έχεις εισάγει τις τάξεις σου, τα τμήματά σου, τα μαθήματά σου και τους μαθητές σου, μπορείς να καταχωρήσεις και τις βαθμολογήσεις σου. Επιλέγοντας λοιπόν από την ενότητα «Το σχολείο μου» την υποενότητα «Βαθμολογίες», ακολουθείς τα παρακάτω βήματα. Επιλέγεις το μάθημα στο οποίο θέλεις να καταχωρήσεις βαθμολογίες. Έστω λοιπόν ότι θέλεις να καταχωρήσεις βαθμολογία για το μάθημα της λογοτεχνίας για το τμήμα Γ1. Ακριβώς δίπλα από το πεδίο του μαθήματος υπάρχει η επιλεγμένη κλίμακα. Στην περίπτωση που θέλεις να την αλλάξεις, επιλέγεις ακριβώς από κάτω «Επεξεργασία κλίμακας», με την οποία επιλογή μπορείς να ορίσεις μια διαφορετική κλίμακα, 10, 100 ή γράμματα για το δημοτικό, ή και να ορίσεις μια νέα κλίμακα. Αν για παράδειγμα θέλεις να βαθμολογήσεις ένα γραπτό με άριστατο 20, τότε θα επιλέξεις νέα κλίμακα και θα ανοίξει ένα παράθυρο στο οποίο θα ορίσεις ένα όνομα στην κλίμακα. Για παράδειγμα, άριστατο 20. Τον τύπο της, για παράδειγμα ακέραιος αριθμός, και τις κλάσεις των βαθμών, δηλαδή από 0 έως 20. Από 0 έως 10 μεταξεταστέως, από 10 έως 13 προβιβάστηκε, από 13 έως 16 καλός, 16 έως 18 λίαν καλός και 18 έως και 20 άριστα. Και μια αριθμητική τιμή, για παράδειγμα, στην πρώτη γραμμή. Πατάς επιλογή και η κλίμακα έχει αποθηκευτεί. Επιστρέφοντας λοιπόν πίσω στις βαθμολογίες, επιλέγεις προσθήκη στήλης. Εμφανίζεται το παράθυρο που βλέπεις, στο οποίο πρέπει να καταχωρήσεις κάποια στοιχεία. Όνομα και περιγραφή, συντελεστή βαρύτητας, κατηγορία και τέλος, αν θέλεις, υπάρχουν και τα κουμπιά συνυπολογισμού του βαθμού στο μέσο όρο. Αποθηκεύεις και περνάτε στις βαθμολογίες για κάθε μαθητή. Αν θέλεις, προσθέτεις και άλλες στήλες. Ο τελικός βαθμός είναι συνάρτηση του αριθμού των μαθημάτων και της βαρύτητάς τους. Σε οποιαδήποτε αλλαγή αποθηκεύεις. Στη συνέχεια, μπορείς να εκτυπώσεις ολόκληρο τον πίνακα βαθμολογίας ή και ένα μέρος αυτού, επιλέγοντας συγκεκριμένες στήλες. Εκτός από τον τελικό βαθμό του μαθητή, προκύπτει ο μέσος όρος των γραπτών της κάθε στήλης για ολόκληρη την τάξη, καθώς επίσης σε ένα γράφημα φαίνονται οι βαθμοί των μαθητών του τμήματος.